Γιατί σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα για τα μήνυμα, αλλά και για τη δική Μακεδονία. Με την έλευση των Τουρκμάνων σε λίγο καιρό, χρονικό διάστημα, σε λίγους μήνες, θα πήγε μια απομόνωση περιοχή. Η πολιτεία έκανε το καθήκον, δεν έκανε τα παραπάνω. Αλλάξαμε το πολιτικό πλαίσιο, δημιουργήσαμε τις κοινές υπουργικές αποφάσεις που να είναι να βοηθούν στην πρωτοβουλία αυτή που είναι η ανάπτυξη της Ελλάδας και της περιοχής και την ανάπτυξη των υδατοδρομίων. Πιστεύω ότι δίνει μια διαφορετική πνοή. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι το ίδιο πλάνο, αλλά και την ίδια πρωτοβουλία, είναι στηριχτή από τον κόσμο. Όταν οι πολίτες στηρίζουν τις πολιτικές αυτές, που είναι μια της ανάπτυξης, τότε θα προχωρήσουμε. Είναι σημαντική και καθοριστική άμεση αντίδραση του Δημάρχου και Τμήματος Αυτοδιοίκησης του Καλλιεργητικού Δήμου, γιατί πρωτοχώρησε και είναι το πρώτο υδατοδρόμιο το οποίο δημιουργείται σε λίμνη. Οι διαδικασίες από εδώ και πέρα δεν είναι ιδιαίτερα χρονοβόρες. Πιστεύω ότι μέσα στο καλοκαίρι ή αρχές ή μέσα ή τέλη καλοκαιριού, γιατί μέχρι να έρθουν τα αεροπλάνα να πάρουν τις εγκρίσεις που έχουν να φτιαχτούν το δρόμιο, νομίζω θα είναι έτοιμο. Αλλά η λογική του αεροπλάνου δεν είναι μόνο καλοκαίρι. Το αεροπλάνο πετάει όλο τον χρόνο, οριζόντιες συνθήκες, και με αυτό θέλουμε να αναδείξουμε και να αναπτύξουμε και τον βιομηχανικό τουρισμό που έχει η περιοχή μας, και τον εκκλησιαστικό τουρισμό που έχει η περιοχή μας, και γενικώς την τουριστική κίνηση εκτός από το συγκοινωνιακό έργο, που είναι απαραίτητο σε μια μακρισμένη περιοχή της χώρας μας, να μπορέσουμε να μπούμε και εμείς με το διασυγκοινωνιακό έργο, το οποίο αναπτύσσεται σε όλη τη χώρα, ώστε να υπάρχει μια κίνηση, να δώσουμε τη δυνατότητα μια μέρα γρηγορότερα να φύγουμε από την κρίση την οποία περνάμε. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, θα είμαστε έτοιμοι στους χρόνους για τη λειτουργία του υδατοδρομίου στη Θεγορίτιδα? Μετά από συμφωνία που έχουμε με την εταιρεία, η εταιρεία έχει τη διαβεβαίωση και τη σημαντική υποχρέωση από την καλαμική πλευρά να παραλάβουν τα αεροπλάνα το αργότερο του Ράδιο Λέχοβο, 97,1. Έτσι ώστε να μπορούμε να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες των πτήσεων. Εμείς ως Δήμος, εκτιμώ μέχρι τις 30 Απριλίου θα έχουμε πάρει την αντιδότηση και θα έχουν γίνει πτήσεις δοκιμαστικές, έτσι ώστε να είμαστε διασφαλισμένοι σε όλες τις περιπτώσεις ότι δεν θα έχουμε προβλήματα όταν μπούμε στα τακτικά δρομολόγια. Πέρα από εκεί θεωρώ ότι έχουμε διασφαλίσει πλήρως την αδειοδότηση και την διασφάλιση των δρομολογίων, διότι ως, αν θέλετε, καλλιτεχνικός δήμος, είμαστε ο πρώτος δήμος, θα είμαστε και πιλωτικός δήμος, άρα αντιλαμβανόμαστε το βάρος όλο θα το ρίξει και η εταιρεία αλλά και η πολιτεία στο καλλιτεχνικό δήμο, και αυτό διασφαλίζει την λειτουργία αυτού του εγχειρήματος, που πραγματικά είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, διότι ο τόπος μας είχε θέματα σοβαρά και έχει θέματα σοβαρά και μπορούμε να τα λύσουμε μόνο με τέτοιες δράσεις. Μίλησε ο Υπουργός Ράδιο Λέχοβο, 97,1. Το προϊόν για μας είναι και ο βιομηχανικός τουρισμός λόγω των ολυχείων και της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από λιγνίτη. Υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον, το έχουμε ερευνήσει, έχουμε κάνει πιλωτική τέτοια επίσκεψη σχολεία και υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά ένα σημαντικό, πέρα από χώρος προορισμού, η περιοχή μας ενδεικνύεται μέσα στις 4-5 της Ελλάδος, έχουμε και αρχαιολογικό τεράστιο έργο εμείς που θα αναδείξουμε και σε λίγο καιρό, όπως γνωρίζετε, γίνονται οι μεγαλύτερες ανασκαφές, σωστικές ανασκαφές στη χώρα μας, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, και δημιουργούμε και το μουσείο. Όλα αυτά λοιπόν θα βοηθήσουν στην εύκολη πρόσβαση των επισκεπτών και αυτό θα εξαρτηθεί και από εμάς ως Δήμος. Εάν εμείς ο Δήμος δεν δημιουργήσουμε τις προδομές, τις δράσεις, να δημιουργήσουμε όλες και τις προοπτικές προκειμένου να γίνει γνωστή η παρουσία του Δήμου Αμυνδαίου στον βιομηχανικό τουρισμό, στον εκκλησιαστικό τουρισμό, στον τουριστικό προορισμό, αντιλαμβανόσαστε, δεν θα έχουμε και το αποθητό αποτέλεσμα. Εμείς όμως έχουμε σχέδιο, πλάνο και στρατηγική ότι σε όλα αυτά τα επίπεδα θα μπούμε σε πάρα πολύ μεγάλη δραστηριότητα και βέβαια σε συνεργασία με την εταιρεία που μας δίνει τη δυνατότητα αυτή να δημιουργούμε δρομολόγια αποκλειστικά του Δήμου προκειμένου όλα αυτά που σχεδιάζουμε να υλοποιηθούν. Πιστεύω σε αυτό το εγχείρημα, πιστεύω σε αυτό το μέσο, πιστεύω ότι θα δημιουργήσουν μια τεράστια υπεραξία και θα έχει όφελος ο καλλιτεχνικός Δήμος μέσα σε αυτή την οικονομική συγκυρία. Εξάλλου, η δημοτική ομάδα που σήμερα διοικεί Ράδιο Λέχοβο, 97,1. Από την κρίση, θεωρούμε ότι την κρίση μπορούμε να την κάνουμε ευκαιρία και αυτό έγινε μέσα από συγκεκριμένη στρατηγική και με πολλή δουλειά. Και γι' αυτό τον λόγο ευχαριστώ όλες τις υπηρεσίες και το πολιτικό προσωπικό, τους συνεργάτες μου δηλαδή, για την συμμετοχή τους σε αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βουλευτά, οι κινήσεις από την κυβέρνηση που έπρεπε να γίνουν έγιναν και το υδροπλάνο φαίνεται να έρθει πολύ σύντομα στην περιοχή μας. Πρώτα απ' όλα να
πω και εγώ ότι είναι σημαντική και σημαντική η σημερινή ημέρα, γιατί όπως είπε και ο Δήμαρχος προηγουμένως, αποδεικνύει ότι μπορούμε οι Έλληνες να κάνουμε την κρίση ευκαιρία. Όλα αυτά τα χρόνια θα θυμάστε πολύ καλά ότι ακουγόταν στην Φλόρινα ότι θα γίνει αεροδρόμιο, να γίνει, να αναβαθμίσουμε και περιμέναμε το κράτος επιχειρηματία να κάνει όλες αυτές τις δουλειές σε ένα μοντέλο που απέτυχε. Βλέπετε ότι σε κοινή συνεργασία της τοπικής αυτοδιοίκησης με εταιρεία που θα αναλάβει να κάνει κάποιες διεργασίες με την παρέμβαση του κράτους έτσι όπως πρέπει να είναι το κράτος, δηλαδή να βοηθάει Ράδιο Λέχοβο 97,1. Τις σωστές ευκαιρίες και με τις σωστές προτάσεις για τις σωστές λύσεις των προβλημάτων μας. Βλέπετε ότι προχωράνε. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε ότι ήρθε η ώρα να αλλάξουν κάποια πράγματα εδώ και να βάζουμε μόνη πλάτη για να βρίσκουμε και λύσεις στα προβλήματά μας και να κάνουμε βήμα-βήμα, όχι με μεγάλα λόγια και με αερολογίες και παραμύθια και με μαγικές λύσεις με ραβδάκια που δεν υπάρχουν, όπως ακούω πάρα πολλούς που σήμερα αντιπολιτεύονται αυτή την προσπάθεια της κυβέρνησης. Με συγκεκριμένα βήματα και συγκεκριμένες προσπάθειες μπορούμε να βρούμε λύσεις και μπορούμε να πάμε τη χώρα μας ένα βήμα μπροστά. Είμαι άρα πολύ ευτυχής για τη σημερινή συγκυρία. Έδωσα έτσι και αλλιώς τα συγχαρητήριά μου στους, και στον Δήμαρχο και στη Δημοτική και σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους και στη Δημοτική Ομάδα που ασχολήθηκε και το πήρε πολύ ζεστά. Στον αρμόδιο υφυπουργό, ο οποίος έκανε τις απαραίτητες κινήσεις και αυτό, όπως είπες, αποδεικνύει τη βούληση και τη θέληση να περπατήσουμε μπροστά, να δούμε το μέλλον μας. Αλλά βέβαια και σε όλους, πρέπει όλοι εμείς οι υπόλοιποι να βάλουμε πλάτη. Ράδιο Λέχοβο 97,1. Αυτό δίνει προοπτική στον τόπο μας. Ανοίγει ορίζοντες, μας βγάζει από την ιδιότυπη απομόνωση που έχουμε, όπως είπα και προηγουμένως. Πάνε καλά και άλλα θέματα για αυτή την άρση από την απομόνωση, όπως είναι ο κάθετος άξονας που περπατάει πολύ καλά, αλλά αυτό είναι ένα εργαλείο που πρέπει να το δούμε όλοι ως εργαλείο που θα μας και συγκοινωνιακά μπορεί να μας βοηθήσει, αλλά κυρίως στην ανάπτυξη του τουρισμού και με την εμπορευματική χρήση του, με τις πτήσεις κάργο, να βοηθήσουμε και τις εξαγωγές μας και όλα αυτά που πρέπει να κάνουμε βήμα-βήμα για να βγάλουμε το τόπο μας και προς την ανάπτυξη, αλλά να βγάλουμε το τόπο μας από αυτή την κρίση. Σήμερα, κυρία Δημάρχε, κύριε Υπουργέ, σας καλωσορίζουμε στην Περιφερειακή Ενότητα της Φλόρινας, κύριε Βουλευτά. Ράδιο Λέχοβο 97,1. Αγαπητοί φίλοι της εταιρείας, η οποία ξεκινάει μια σημαντική προσπάθεια στην περιοχή μας. Πράγματι, κύριε Δήμαρχε, είμαι πεπισμένος και πιστεύω ότι η προσπάθεια αυτή θα ευοδοθεί γιατί την έχει ανάγκη η περιοχή αλλά και προσφέρεται, ενδείκνεται μέσα από τα όσα ακούστηκαν και πιστεύω ότι είναι η ώρα να προχωρήσετε στην διαδικασία αυτή έτσι ώστε να ξεφύγουμε, να γίνει μια προσπάθεια προς την εξωστρέφεια, να υπάρξει ευκαιρία ανάπτυξης περιοχής και μέσα από αυτή τη διαδικασία. Συνεπώς, δεν έχετε παρά Ράδιο Λέχοβο, να προχωρήσετε 97,1. Σύντομα και ευελπιστώ ότι το αποτέλεσμα θα είναι χειροπιαστό. Μέσα από αυτές τις πρωτοβουλίες είμαι βέβαιος ότι θα προχωρήσετε και σε επόμενα βήματα για να αναδείξουμε την περιοχή μας και να τη βοηθήσουμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Θερμά συγχαρητήρια, είμαστε εδώ για να ακούσουμε και να πιστούμε κι εμείς μέσα από την προβολή και την διαδικασία την οποία θα μας παρουσιάσει η εταιρεία, έτσι ώστε να μπορέσουμε και εμείς, αν θέλετε, να τα μεταφέρουμε και προς τα έξω, να πείσουμε και τους ανθρώπους μας, οι οποίοι θα πρέπει να βοηθήσουν την προσπάθεια αυτή. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα. Είναι ιδιαίτερη σημασία η σημερινή υπογραφή της συμβάσεως. Αξίζουν συγχαρητήρια στον Δήμο του Αμιντέου, στον Δήμαρχο, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Συγχαρητήρια επίσης στον κύριο Υφυπουργό για την βοήθεια την οποία παρήχε. Όπως επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω την εταιρεία η οποία θα αναλάβει αυτό με το συγκοινωνιακό έργο με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Νομίζω ότι η σημερινή σύμβαση είναι η τελευταία πινελιά λοιπόν στην αύξηση της δυνατότητας της συγκοινωνιακής της Δυτικής Μακεδονίας.
και πιστεύω ότι η δράση αυτή έχει πολύ καθαρά αναπτυξιακά χαρακτηριστικά. Εύχομαι η προσπάθεια αυτή να αποδώσει αυτά που αναμένουμε όλοι. Το αξίζει η Δυτική Μακεδονία και πιστεύω ότι το έργο αυτό μπορεί να σταθεί πρώτο πόρο και να βρει μιμητές και σε άλλες περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Για τις διαδικασίες διοδότησης του πρώτου υδατοδρομίου, όπως προείπατε, σε λίμνη της Ελλάδος, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει και συμβολικό, αλλά κυρίως έχει ουσιαστικό χαρακτήρα. Τα υδροπλάνα είναι ένα μεταφορικό μέσο που ταιριάζει χάλι, θα έλεγα, στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι η ιδανική χώρα στον κόσμο για τα υδροπλάνα. Για τον προφανή λόγο ότι έχουμε σαν χώρα 16.000 χιλιόμετρα αυτογραμμή. Έχουμε περισσότερα από 230 κατοικημένα νησιά. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό λιμνών και τα υδροπλάνα σε αυτή τη χώρα είναι στο φυσικό του στοιχείο. Και όπως πολύ σωστά είπατε, αν η θάλασσα και το υδάτινο στοιχείο είναι το σπίτι... Ράδιο Λέχοβο, 97,1. Είναι κάτι παραπάνω, θα το έλεγα, είναι η καλή πλευρά του σπιτιού, γιατί στη λίμνη ένα υδροπλάνο μπορεί να επιχειρήσει 365 μέρες το χρόνο, λόγω των πολύ καλών συνθηκών. Δεν έχει τη δυσκολία και ένα μικρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα αεροπλάνα με το αλάτι της θάλασσας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το περιβάλλον της λίμνης είναι απόλυτα αποδεκτό και πρόσδεκτο για τα αεροπλάνα, για τις εταιρείες που επιχειρούν. Και ως εκ τούτου είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που θα συζητήσουμε σήμερα την όλη διαδικασία και θα σας ενημερώσουμε για την πολυχρηστικότητα του μέσου. Όσον αφορά, πολύ σωστά προείπε ο Υπουργός ο κ. Παπαδόπουλος, και πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό ότι η σημερινή κυβέρνηση, ναι, και επιτρέψτε με να το πω μελός εκμενός συλλόγου, καθώς και εγώ και οι συνεργάτες μου είμαστε από το ξεκίνημα αυτής της προσπάθειας που πηγαίνει πίσω στο έτος 2004. Η αλήθεια είναι ότι τότε είχε γίνει ένα πιλωτικό πρόγραμμα, υπήρχε ένα νομοθετικό πλαίσιο με αρκετά όμως κενά και περιορισμούς. Η σημερινή κυβέρνηση ψήφισε τον νόμο 41-46 για τα υδροδρόμια, ένα πλήρες νομοθετικό πλαίσιο. Είναι ευτυχή συγκυρία ότι ο Υφυπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, ο κ. Παπαδόπουλος, από τις πρώτες μέρες της θητείας του και της ανάληψης των καθηκόντων του, το αγκάλιασε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το project των υδροπλάνων. Ράδιο Λέχοβο, 97,1. Ολοκληρώθηκαν και οι εκδόσεις των απαιτούμενων κοινών υπουργικών αποφάσεων, με αποτέλεσμα να υπάρχει ένα πλήρες νομοθετικό πλαίσιο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επιτρέψτε μου να σας το πω από την πλευρά του ιδιωτικού τομέα. Εμείς το βιώσαμε πολύ ιδιαίτερα όσον αφορά τους επενδυτές. Ξέρουμε όλοι ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή για επενδύσεις και ειδικά για τη χώρα μας με τη δυσκολία που αντιμετωπίζουμε. Θα σας μεταφέρω την εμπειρία μου που είχε να κάνει στην προσπάθειά μας να εξασφαλίσουμε τα υδροπλάνα που έπρεπε να έρθουν από τον Καναδά με τις εταιρείες οι οποίες είναι ιδιοκτήτες αυτών των υδροπλάνων. Μόλις λοιπόν τους είπαμε τα σχέδιά μας, τους υποβάλαμε το business plan, μας ζητήθηκε και τους στείλαμε μεταφρασμένο στα αγγλικά το νόμο το 41-46 και τις κοινές υπουργικές αποφάσεις που με πρωτοβουλία του κ. Παπαδόπουλου εκδόθηκαν. Εντυπωσιάστηκαν, πρέπει να το αναφέρουμε αυτό, και όταν εντυπωσιάζονται εταιρείες που λειτουργούν στον Καναδά υδροπλάνα πολλές δεκαετίες και εντυπωσιάστηκαν για το ουσιαστικό νομοθετικό πλαίσιο που δημιουργήθηκε, Ράδιο Λέχοβο, για το πόσο 97,1. Είναι, για το ότι δίνει δυνατότητες, θα σας δώσω ένα παράδειγμα, να πετάνε τα υδροπλάνα και να επιχειρούν ακόμα και σε σημεία που δεν έχουν αδειοδοτηθεί υδατοδρόμια, και μιλάω για τα υδάτινα πεδία. Μας είπαν ότι το βρίσκουν πάρα πολύ πρωτοποριακό το πλαίσιο αυτό και πιστεύουν, γιατί γνωρίζουν την αγορά της Ελλάδος και όχι μόνο και των κοινωνικών φορών, ότι με σημείο αναφοράς και εκκίνησης το νόμο, το νομοθετικό πλαίσιο των υδατοδρομίων και των υδροπλάνων στην Ελλάδα, ανοίγει και για αυτούς μια τεράστια αγορά, γιατί αν υπολογίσετε ότι η ευρύτερη περιοχή της Αδριατικής και η Μεσόγειος είναι μια αγορά, μια περιοχή που βρέχεται από θάλασσα, καταλαβαίνετε πόσο ενδιαφέρον έχουν και οι εταιρείες από τον Καναδά που κατασκευάζουν αυτά τα υδροπλάνα, αλλά και οι εταιρείες αεροπερικές υδροπλάνων, βλέποντας μια μεγάλη αγορά να ανοίγεται. Άρα λοιπόν, με σημείο εκκίνησης αυτό, και γι' αυτό τονίζω για πολλωστή φορά ένα μπράβο στην σημερινή κυβέρνηση και συγκεκριμένα στον Υφυπουργό τον κ. Παπαδόπουλο, γιατί έδωσε ένα πάρα πολύ καλό δείγμα γραφής στους ιδιώτες επενδυτές ότι η Ελλάδα κάνει ένα σημαντικό άνοιγμα και ένα πρωτοποριακό μέσο προς το υδροπλάνο.